Βλέπουμε μια πιθανή πορεία της μπίλιας που θα μας βοηθήσει αρχικά να καθορίσουμε τη σπόντα εκκίνησης, τη σπόντα στόχευσης και τη σπόντα κατάληξης σε αυτό το σύστημα μέτρησης. Το σύστημα αυτό έχει τη δική μου αρρύθμιση και τρόπο υπολογισμού και αποτελεί μια δική μου προσπάθεια αναβάθμισης του συστήματος μέτρησης του Τούρκου Μουράτ Τουζούλ. Ξεκινάμε λοιπόν με την αρρύθμιση στη σπόντα εκκίνησης από το 0 μέχρι το 80. Συνεχίζοντας στη σπόντα στόχευσης, βλέπετε ότι η αρρύθμιση από 0 μέχρι 80 συρρυκνώνεται στο μισό τραπέζι, μόνο εκεί δηλαδή όπου θα χρειαστεί να στοχεύσουμε. Και τέλος, η αρχική σπόντα εκκίνησης μετατρέπεται στη σπόντα κατάληξης. Η αρρύθμιση είναι και αυτή στο μισό τραπέζι, αφού εκεί αναμένεται η τελική αύξηση της μπίλιας, αλλά είναι διαφορετική, αφού αριθμείται από 0 μέχρι 60. Ας δούμε το παράδειγμα αυτής της καραμπόλας. Πρώτα βρίσκουμε από ποιο διαμάντι της τελικής σπόντας κατάληξης πρέπει να έρθει η μπίλια μας, ώστε να βρει τις άλλες δύο μπίλιες. Έτσι βρίσκουμε ότι πρέπει να έρθει περίπου από το 40. Μετά βρίσκουμε την κατάλληλη ευθεία στόχευσης για την μπίλια μας, υπολογίζοντας ότι από την αναχώρηση, αν αφαιρέσουμε τη στόχευση, πρέπει να βρούμε την κατάληξη. Δηλαδή 80, το διαμάντι αναχώρησης, μείον 40, το διαμάντι στόχευσης, ίσον 40, το επιθυμητό διαμάντι κατάληξης. Παρατηρήστε ότι σε οποιαδήποτε θέση και να βρίσκεται η δική μας μπίλια, ο υπολογισμός είναι ίδιος όταν το διαμάντι κατάληξης παραμένει ίδιο. Και σε αυτό το παράδειγμα, ο ίδιος υπολογισμός, αν και φαίνεται διαφορετική καραμπόλα. Βρίσκουμε ότι η μπίλια μας πρέπει να έρθει από το 45 της σπόντας κατάληξης. Μετά βρίσκουμε την ευθεία στόχευσης, προσέχοντας πάντα η αφαίρεση αναχώρηση μείον στόχευση να δίνει την κατάληξη 45. Προσέξτε ότι αδιαφορούμε για την αρχική θέση της μπίλιας μας και βλέπουμε μόνο την πορεία που θέλουμε να ακολουθήσει η μπίλια μας αφού χτυπήσει την άσπρη μπίλια και συνεχίσει προς τη σπόντα στόχευσης. Έτσι βρίσκουμε την ευθεία 65 μείον 20 που μας δίνει το επιθυμητό αποτέλεσμα 45 στη σπόντα κατάληξης. Άρα στοχεύουμε την άσπρη μπίλια έτσι ώστε μετά να βρει η μπίλια μας το 20 της σπόντας στόχευσης. Από εκεί και πέρα το αποτέλεσμα είναι καθορισμένο. Αυτά λοιπόν που χρειαζόμαστε είναι να θυμόμαστε τις αριθμίσεις στις εμπλεκόμενες σπόντες και τον απλό τύπο υπολογισμού.